βάλτε μέσα. Ωραία. Αυτό είναι τσέτο. Αυτό είναι τέτοιο. Ωραία, όλα τα βάλαμε. Όχι όλα, όχι όλα, όχι όλα. Μην τα Όχι ρίξετε. όλα, όχι όλα. Μπαμπά, άνοιξε το. Άνοιξε το. Αμά, άνοιξε το μου. Άνοιξε το μου. Άνοιξε το μου. Άστο. Μην βάζετε άλλα μέσα, μην βάζετε. Ρίξατε πάρα πολλά. Να πάρω ένα. Όπα, μην τα ρίξετε εκείνο. Αυτό το δετε. Παρασύτω.